να κάνουμε. Τώρα πάμε σε παιχνίδι που είναι σε πιο μικρό χώρο. Αυτό αναγκαστικά θα σας οδηγήσει τώρα σε παιχνίδι κατοχής και να πάτε από τα πλάγια. Ό,τι και να παίζουμε, βάλτε στο μυαλό σας να μην πάτε να εκδηλώσετε γρήγορες επιθέσεις. Πάμε πίσω μεγάλο Κώστα. Έλα μπρο βοηθάω. Έλα. Έλα μπρο. Εδώ το ίδιο. Ωραία, τεντώστε πόδι, τεντώνω πόδι. Και εδώ πάμε μεγάλο πίσω. Μπράβο, μπράβο. Ωραία. Μπροστά. Πάρου. Οκ, πάρτα ανάσες. Έρθε που πάει μάλλα. Ωραίο τέμπο, μπράβο. Ωραία, να μην ακούω μπάλα παιδιά. Να ρολάρει μπάλα, να ρολάρει μπάλα στα γάτια. Να μην σταματάει στα γάτια. Don't push the ball, kick the ball. Δεύτερη. Πάλι μπάλα έξω, πάλι μπάλα μέσα. Μου πατάει την μπάλα τώρα στο κεντρικό και με την επαφή μου την πρώτη ή κάτω ή πάνω, όπου μου ζητήσει. Μην κοιτάς, τη δουλειά σου, εσύ οδηγάς. Αυτό συνεχίζουμε, οδηγάς Γιώτας. Πιο κοντά δεν μπορείς να τους έχεις από Γιώτας. Δεν πάει άλλο πιο εδώ. Λέω όσο πάει, θέλω εύρος. Μπράβο! Φαμπρί! Εγώ! Κράτα μικρέ, κράτα. Εκεί! Πράσινοι, 3-3 επαφές, είπαμε 3.